Μετά τη συνέντευξή του στην ΟΔΕ Καβάλας, ο κύριος Τζιτσικώστας είχε σύντομη συζήτηση με τα μέλη της Νομαρχιακής Επιτροπής για όλες τις πολιτικές εξελίξεις αλλά και την εκλογική διαδικασία της 22ης Νοεμβρίου. Στη συνέχεια, ο υποψήφιος πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας συνέχισε την βόλτα του στους κεντρικούς και εμπορικούς δρόμους της πόλης, όπου ήρθε σε επαφή με φίλους, επαγγελματίες και απλούς πολίτες, συζητώντας σε χαλαρούς τόνους για την παρουσία του στην πόλη. Μάλιστα, ο κύριος Τζιτζικώστας, στη βόλτα που έκανε, επισκέφθηκε και το αρτοπείο Πανέτο, επί της οδού Βενιζέλου, δείχνοντας αρκετά ευδιάθετος και έχοντας μια εγκάρδια συνομιλία με τους εργαζομένους του καταστήματος που τον υποδέχτηκαν με θέρμη. Χάρηκα που σας είδα. Εμείς και εμείς, γεια σας. Γεια σας. Των επαφών με επαγγελματίες και απλούς πολίτες στην Καβάλα ακολούθησε η ανοιχτή συγκέντρωση και ομιλία του Απόστολου Τζιτζικώστα στο ξενοδοχείο Γκάλαξη, όπου τον υποδέχθηκαν με θέρμη δεκάδες φίλοι της Νέας Δημοκρατίας, κατακλείζοντας κυριολεκτικά την αίθουσα όπου θα μιλούσε. Αρχικά, ένας ένθερμος οπαδός της παράταξης του έκανε ένα μικρό δώρο. Το πρώτο του πόδι πάτησε στην Ευρώπη, στην Καβάλα, ταιριάζει και με το όνομα του. Σας προσφέρω με αγάπη όλοι οι άνθρωποι που σε αγαπούν στην Καβάλα και σε αγαπάει πάρα πολύ ο κόσμος, είμαι σίγουρος. Ο κύριος Τζιτζικώστας, με ένα πλατή χαμόγελο και αρκετή υπομονή και ευγένεια, χαιρέτησε έναν-έναν όλους όσους βρέθηκαν στην αίθουσα του ξενοδοχείου Γκάλαξη για να τον ακούσουν, καταλήγοντας στο τραπέζι των επισήμων, όπου μεταξύ άλλων είχε μια ζεστή κουβέντα και χαιρετισμό τόσο με τον Αντιπεριφερειάρχη Καβάλας Θόδωρο Μαρκόπουλο, όσο και με τον πρώην Ομάρχη Καβάλας Θόδωρο Καλλιωτζή, αλλά και άλλα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας Καβάλας. Δεν αποστέλει, καλώς όλους. Καλά. Καλώς όλους στην Καβάλα. Καλή δύναμη. Καλή υπηρεσία. Έξι ώρες κολόνες. Στη συνέχεια, ο κύριος Τζιτζικώστας ανέβηκε στο βήμα όπου μίλησε στους παρισταμένους, εκφράζοντας αρχικά την ικανοποίησή του που βρίσκεται στην Καβάλα, με την οποία, όπως είπε, τον συνδέουν δυνατοί δεσμοί. Εν συνεχεία, ο κύριος Τζιτζικώστας μίλησε για το διακύβευμα των εκλογών της 22ης Νοεμβρίου, τονίζοντας πως η εκλογή Προέδρου της Νέας Δημοκρατίας ουσιαστικά θα δείξει και το δρόμο για την επόμενη μέρα της παράταξης. Επειδή πιστεύω στο διάλογο. Και πιστεύω ακριβώς ότι ένας από τους λόγους που η παράταξή μας συρρυκνώθηκε είναι η απουσία διαλόγου. Θέλω να καθίσω να συζητήσουμε, να ακούσω ερωτήσεις, θέσεις, απόψεις δικές σας. Είμαι σήμερα εδώ στην Καβάλα επισκεπτόμενος τον ωραίο νομό σας και την όμορφη πόλη σας για την πολύ σημαντική επιλογή που έχουμε να κάνουμε στις 22 Νοεμβρίου. Γιατί στις 22 Νοεμβρίου, φίλες και φίλοι, δεν επιλέγουμε απλά ένα πρόσωπο. Δεν επιλέγουμε απλά ποιος θα είναι ο αρχηγός της παράταξής μας τα επόμενα χρόνια. Κάνουμε κάτι πολύ πιο σημαντικό. Επιλέγουμε ποιος θα είναι ο δρόμος που θα δώσουμε στην παράταξή μας τα επόμενα χρόνια. Όταν το 2004 μας ψήφισαν άνω των 3,5 εκατομμυρίων Ελλήνων και στις εκλογές τις τελευταίες κοντά στο 1,5 εκατομμύριο, αντιλαμβάνεστε ότι η παράταξή μας τα τελευταία χρόνια έχει υποστεί μια τεράστια καθίζηση. Έχουμε μικρύνει και μικραίνουμε επικίνδυνα. Και αν τα ποσοστά μας συντηρούνται ακόμα στο 28-29%, είναι γιατί έχει αυξηθεί η αποχή που έχει φτάσει στο 48%. Και να αλλάξουμε τώρα γενναία, τολμηρά, επικοδομητικά,
συνθετικά και βεβαίως ενωτικά. Ξεκάθαρα. Ο κύριος Τζιτζικώστας εξαπέλυσε όμως επίθεση και στην κυβέρνηση, τονίζοντας την πάρα πολύ άσχημη οικονομική κατάσταση στην οποία έχει περιέλθει επί κυβερνήσεως ΣΥΡΙΖΑ η χώρα. Το Γραφείο Προϋπολογισμού της Βουλής, με έκθεσή του μόλις προχτές. Είμαστε ήδη κατά 2 δισεκατομμύρια έξω από τους στόχους που έχουμε θέσει. Για το 2015 υπολογίζεται μια μαύρη τρύπα στα οικονομικά μας ύψους 6,4 δις. Εάν εκείνο το βράδυ με αναδείξετε αρχηγό αυτής της ιστορικής παράταξης, πολύ σύντομα, και αυτή είναι η υπόσχεσή μου, θα σας ξανακάνω όλους περήφανους που ανήκετε και πιστεύετε στη Νέα Δημοκρατία.